Αυτό εδώ είναι αηδία. Συγγνώμη, αυτό το θεωρείς φαγητό? Αυτό δεν κάνουν ούτε καν για τα σκουπίδια. Πρέπει να ντρέψεις που μας το φέρνεις μπροστά μας. Εμείς πάντως ντρεπόμαστε πάρα πολύ για σένα. Πρέπει να απαγορευτεί η κουζίνα για σένα. Αγάπες μου, μην κάνετε έτσι. Ο μπαμπάς σας έκανε τόσο κόπο για να τα μαγειρέψει. Ελάτε, δοκιμάστε λίγο. Αυτό. Όχι. Εγώ θέλω τις φακές που δεν έφαγα χθες. Κι εγώ. Φώναξε μας όταν είναι έτοιμες. Τάσο, έρχονται καλεσμένοι σε λίγο. Άντε, στο δωμάτιό σας. Μα αφού βλέπω το βίντεο μου. Θα συνεχίσει το δωμάτιό σου. Τάσο, τι κάνεις εκεί? Εσύ δεν μου πες να το συνεχίσω μέσα. Έλα βρε αγάπη μου, φάε μια μπουκίτσα για τη μανούλα. Όχι. Φάει για τον πατερούλι. Ούτε κλείεται. Τάσο, εσύ γιατί δεν τρως? Για συμπαράσταση. Ωραία, παιδιά, θέλετε να πάρω κρουασάν να φάμε για πρωινό? Εγώ θα φάω όταν θα έρθει η πίξη. Και όταν θα έρθουν τα κρουασάν. Χάλασαν τα κλιματιστικά και έλειωσαν όλες οι σοκολάτες. Και στο εργοστάσιο μπήκαν όροι και θα κάνουν απεντόμωση τώρα. Το σύμπαν. Μπαμπά, ήρθαν οι απόκριες. Πριν κάτι μήνες. Και τότε γιατί φοράς στολή? Δεν είναι στολή, Τάσο. Θα πάω να δω μια τραγουδίστρια. Ποια? Την Όαση. Πλάκα κάνεις. Είναι αγαπημένη μου. Τι? Το αγαπημένο μου τραγούδι της είναι το «Σου φλεξάρω πως σε κουστάρω». Το αφιέρωσε σε μια κοπέλα στην τάξη μου, αλλά με έφτιασε. Μαμά, η Χαρά μου πήρε τη βαλίτσα. Μα δικιά μου είναι. Αφού το καρτελάκι γράφει Τάσος. Δεν γράφει Τάσος, γράφει Τάσος με ωμέγα. Αυτό το όνομά μου. Δάσκαλος που πρέπει να τους διδάξει τα πάντα. Από απλά καθημερινά πράγματα. Τάσο, μπορείς να πιάσεις το πυρούνι σου? Έτσι, μπράβο. Και πάνω και κάτω και πλάι και πίσω. Συγγνώμη, Τάσο, έχεις βάλει δοντόκρεμα? Όχι. Αγάπη μου, λέω να κοιτάξουμε αυτές τις ασκήσεις που έχεις εδώ πέρα. Αυτές τις κάνουμε στο σχολείο. Το ξέρω, μωρό μου, το ξέρω. Αλλά τις έκανες λάθος, οπότε είπα να τις ξαναδούμε παρέα. Ας ξεκινήσουμε από αυτό που είναι απλό. 5 και 5. 8, 12, 22. Άσο, τι μου λες, αριθμούς του λότο? Όχι. Σκέψου το μωράκι μου λίγο παραπάνω. Σκέψου, 5 και 5, βάλ' τα μαζί. Διπλή μούτζα. Όχι. Αγάπη μου. Ωραία. Να πάμε σε κάτι πιο απλό. Να πάμε στο 5 και 4 και πριν προλάβεις να απαντήσεις. Περίμενε. Αν σε δυσκολεύει, θέλω να σκέφτεσαι 1-1. Δηλαδή, 5 και 1... 6. Μπράβο, 6 και 1... 7 νομίζω. Σωστά. Αν βάλουμε άλλο ένα στο 7, τι έχουμε? Ώρα για ύπνο. Τι? 8, ώρα για ύπνο. Σωστά. Ναι. Και αν βάλουμε κι άλλο ένα... Μετά δεν ξέρω, κοιμάμαι. Λοιπόν, Τάσο μου, θα ξεκινήσουμε από το βιβλίο της πρώτης δημοτικού. Θα αλλάξω τάξη. Όχι. Κρίμα, μου άρεσε η πρώτη δημοτικού. Θα ήθελα κάθε χρόνο να πηγαίνω στην πρώτη δημοτικού. Ποιοι είναι οι φίλοι του 10, Τάσο μου? Ο Κώστας και ο Γιάννης. Τι? Αυτοί μου έχουν πει ότι το αγαπημένο τους νούμερο είναι το 10. Φίλοι του 10. 1 και 9. 2 και 8. 3 και 7. 4 και 6. 5 και μισή. Όχι. Και τέταρτο. Τάσο, 7, 7, 49. Δεν το καταλαβαίνω. Δεν πειράζει. Θα μείνουμε εδώ όσο χρειαστεί μέχρι να το καταλάβεις. Θα δοκιμάσω 17 διαφορετικούς τρόπους μέχρι να βρω ποιος είναι ο σωστός για σένα. Μην τρομάζεις. Μην τρομάζεις, αγάπη μου. Όλα είναι καλά. Το βρήκα. Ο πρώτος τρόπος που θα δοκιμάσω θα είναι με ένα τραγούδι. Είσαι έτοιμος γι' αυτό? Ναι. Μπράβο. Μην το λες, αγάπη μου, τρομαγμένος. Επτά νάνοι θέλανε 7 σουβλάκια, τους αρέσουν κιόλας. Και πήρανε λοιπόν 49. Αλλά ήρθε η χιονάτη και έγιναν 8. Αλλά ήθελε κι αυτή σουβλάκι. Οπότε παραγγείλανε λοιπόν 56. Μπράβο, αγάπη μου, Χριστός και Παναγία. Τώρα μπορείς να μου παίξεις ένα τραγούδι στην κιθάρα για τα επίδια. Ο άνθρωπος. 5 και 5. Σκέψου το, μέτρα τα δάχτυλά σου. Έχω τόσα δάχτυλα. Τάσο μου, θέλεις να κάνουμε τα μαθηματικά που έχεις για αύριο? Όχι.
Ρητορική ήταν η ερώτηση, Τάσο. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι είναι μια ερώτηση που δεν χρειάζεται απάντηση. Έλα, άνοιξε το ραδιό σου. Πάμε, έλα. 5 επί 7. Δεν θα απαντήσω. Γιατί? Γιατί η ερώτηση ήταν ρητορική. Δεν ήταν ρητορική. 5 επί 7 κάνει 35. Ορίστε, δες το εδώ και στο παράδειγμα. Παίρνεις χαρτζηλίκι 5 ευρώ τη βδομάδα και θέλεις να αγοράσεις κάτι που κάνει 35 ευρώ. Πόσες εβδομάδες πρέπει να περιμένεις μέχρι να το πάρεις? Καμία. Γιατί ρε Τάσο? Γιατί θα μου το πάρει η γιαγιά. Δεν αντέχω άλλο, παρετούμε. Απ' τη δουλειά σου, γεια σα, χαρεί πολύ. Τάσο, δεν γίνεται να ζεις τη ζωή σου χωρίς να μάθεις μαθηματικά, παιδί μου. Μπορούμε να κάνουμε ένα διάλειμμα να φάω κάτι? Όχι! Ρητορική ήταν ερώτηση. Θέλω σοκολατάκι.